ξερολιθιές φαίνεται να πρωτοπορουσιάζονται στην Κίνα τον 4ο αιώνα π.Χ. όταν οι άνθρωποι αποφασίζουν να καλλιεργήσουν τα εδάφη της, να προσπαθούσαν να διαμορφώσουν τα επικλινή εδάφη του νησιού μας σε επίπεδα έτσι ώστε να απλώσουν τις καλλιεργίες τους. Ταυτόχρονα με την παρουσία των ξερολιθιών προσπαθούσαν να λύσουν και το πρόβλημα της λειψιδρίας, δεδομένου του ότι τα εδάφη διαβρώνονταν μη υπάρχοντος ορίου και το νερό έρε προς τη θάλασσα ανεμπόδιστα. Οι ξερολιθικές κατασκευές φαίνονται σε όλη την έκταση του νησιού. Υπάρχουν κελιά τα οποία δημιουργήθηκαν για να καλύψουν αγροτικές ανάγκες, για να εσταυλίσουν ζώα, αγροτικές κατοικίες, αγρικίες και άλλες κατασκευές οι οποίες βοήθησαν τους αγρότες τίνιους να παράξουν τα προϊόντα τους, όπως τα αλόνια ή μικρά πατητήρια που χρησιμοποιούνται για το κρασί. Η ιστορία της ξερολιθιάς φαίνεται ότι ακολουθεί την ιστορία των τινίων και της εξέλιξης του νησιού. Δηλαδή τις περιόδους όπου υπήρχε άνθηση, τόσο στον αγροτικό τομέα όσο και στον κτηνοτροφικό, αλλά και γενικότερα στο νησί μας. Οι ξερολιθικές κατασκευές και οι πεζούλες από ξερολιθιά αυξάνονταν και ήταν συντηρημένες καλά. Όταν άρχισε να υπάρχει πτώση οικονομική, όπου οι άνθρωποι έφευγαν προς το κλίνον άστη και άφηναν την αγροτική οικονομία, τότε διαπιστώθηκε ότι η συντήρηση των ξερολιθικών κατασκευών δεν ήταν καλή και άρχισαν να φθήνουν και να καταστρέφονται. Φάνηκε ότι κατά την Εννητοκρατία ήταν αυτή η μεγάλη άνθηση και την περίοδο από το 70, από το 60 μάλλον και μετά άρχισε αυτή η πτώση, καθώς το πληθυσμός του νησιού άρχισε να μειώνεται.